Καλώς ήρθατε και φέτος στο Κατσικά Ιωαννίνων. Βίλιαν, καλώς ήρθες και φέτος. Τζόκερ μου, καλώς σε βρήκα. Και το κορίτσι του Τζόκερ. Μίλτος Γίτας, Τζόκερ. Και Βίλιαν Στασινού φυσικά στο κορίτσι του Τζόκερ. Σήμερα μαζί σας εδώ στη μεγάλη καρναβαλική παρέλαση. Σας καλωσορίζουμε όλους. Να παρακαλέσουμε πάρα πολύ για λόγους ασφαλείας να ανεβείτε στα πεζοδρόμια. Γιατί σε πολύ λίγα λεπτά θα ξεκινήσει η μεγάλη καρναβαλική παρέλαση. Βίλιαν, ήμασταν εκατοντάδες και γίναμε χιλιάδες. Χιλιάδες καρναβαλιστές θα περάσουν μπροστά σας, δίνοντας αυτόν τον υπέροχο τόνο, αυτόν τον υπέροχο διοργανωτών του Πολιτιστικού Συλλόγου Κατσικά. Δυνατό χειροκρότημα για τον Πολιτιστικό Σύλλογο Κατσικά, για τις προσπάθειες που κάνει όλα αυτά τα χρόνια ανιδιοτελώς, με όσα μέσα έχει και με τους ανθρώπους που έχει, γιατί πρέπει να το αγαπάς αυτό για να το κάνεις. Θα μιλήσουμε σε λίγο και με την Πρόεδρο. Να πούμε, Βίλιαν, ότι έχουμε μαζί μας το Χάρη Τσίτο στις μουσικές επιλογές. Χάρη, καλώς ήρθες και φέτος. Όπως πάντα, άλλωστε. Να μην ξεχνάμε ένα σημαντικό πραγματάκι, νομίζω, για κάποιους καρναβαλιστές, ότι θα δοθεί χρηματικό βραβείο για το καλύτερο γκρουπ το φετινό της παρέλασης. Οπότε βάλτε τα δυνατά σας. Για να δούμε ποιο θα είναι. Χορηγή επικοινωνίας. Ήπειρος στη Βιέννα. Το ράδιο Ήπειρος. Δημοτικό ραδιόφωνο. Ηχό. Ιωάννα DJ και Έρτη Ιωαννίνων. Και η Έρτη Ιωαννίνων. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Με την υποστήριξη φυσικά της κοινότητας Κατσικά και του Δήμου Ιωαννιτών. Οι ομάδες γράφουν ιστορία. Πολλά συγχαρητήρια σε όλους. Έτσι ακριβώς. Επίσης να πούμε ότι υπάρχουν πολύ σημαντικοί χορηγοί φέτος στο καρναβάλιμα. Πάμε να τους ακούσουμε και να τους δούμε. Λοιπόν, τα Ζαχαροπλαστεία Μάτζιος. Ευχαριστούμε το Διαγνωστικό Κέντρο Υγεία. Το Τζόκερ εποχιακά είδη που Βίλιαν μας έδωσε και αυτές τις υπέροχες αποκριάτικες στολές. Διαλέξαμε κάτι μόβ να ρίξουμε πάνω μας. Ευχαριστούμε πολύ, Τζόκερ. Κάμελοτ Μακεδονικά Ζαχαρότη. Τεχνική εταιρεία Μπουκουβάλας Κακαγαριάρης. Έκβους. Το It's Καλέ. The Log Steak House. Το Πανάρτιον. Και έχουμε και έναν Και ακόμα. το φίλο μας τον Χρήστο Μπούρα, επίσημο αντιπρόσωπο Νερού Κωστηλάτας νομού Ιωαννίνων. Σου ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους χορηγούς μας. Χωρίς αυτούς δεν θα γινόταν τίποτα. Βέβαια. Να ευχαριστήσουμε την Αστυνομική Διεύθυνση Ιωαννίνων, διότι ευχαριστούμε την Αστυνομική Διεύθυνση Ιωαννίνων για τα μέτρα προστασίας που έχει πάρει. Είναι πάντα απαραίτητα. Στο πεζοδρόμιο θα πρέπει να βρίσκεστε για λόγους ασφαλείας, γιατί σε πολύ λίγο θα ξεκινήσει η καρναβαλική παρέλαση. Να πούμε μεγάλο ευχαριστώ και σε όλους τους εθελοντές του Πολιτιστικού Συλλόγου Κατσικά που έρχονται σήμερα να βοηθήσουν λίγο την κατάσταση. Βίλιαν, συμμετέχουν περίπου 2.500 καρναβαλιστές, περίπου 18 άρματα και στα λέω όλα στο περίπου γιατί μέχρι χθες αργά το βράδυ υπήρχαν εκ νέου συμμετοχές. Όλο και μεγαλώνει, γιατί οι άνθρωποι του Πολιτιστικού Συλλόγου Κατσικά έχουν πάντα ψηλά τον πύχη. Πάμε να μας κάνουν ένα χαιρετισμό. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε την πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου Κατσικά, την κυρία Μέρη Βράνια. Μέρη, καλημέρα, χρόνια πολλά. Καλημέρα, χρόνια πολλά σε όλους. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που συνεργαζόμαστε για αυτή τη χρονιά μαζί σας. Το καρναβάλι Κατσικά ξεκίνησε το 1998 από μια παρέα κατοίκων εδώ του Κατσικά για τη δική τους διασκέδαση, για τη διασκέδαση των σκοριανιών τους. Και είμαστε ευχάριστες θέσεις σήμερα, όπως είπατε και εσείς, να φιλοξενούμε στο Κατσικά χιλιάδες καρναβαλιστές και θεατές από όλη την Ελλάδα, αλλά όπως πληροφορηθήκαμε παιδιά και από το εξωτερικό. Μεγάλη προσπάθεια γίνεται για την προβολή του τόπου μας,
καρναβαλιού. Βοήθησε πάρα πολύ η συμμετοχή μας στη μουσική περατζάδα τα 2 τελευταία χρόνια. Μια πρωτοβουλία του κυρίου Στάθη Σιούτη, ο οποίος είναι στην Ένωση Ξενοδόχων Νομού Ιωαννίνων μέλος. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Προσπαθούμε, όπως είπες και εσύ, Μίλτο μου πριν, γιατί το ξέρεις πάρα πολύ καλά, υπήρξαμε συμβούλιο μαζί, το ξέρεις από μέσα, με ό,τι μέσα διαθέτουμε. Ευχαριστούμε τους χορηγούς. Το Καρναβάλι Κατσικά διοργανώνεται τα τελευταία χρόνια από το Πολιτιστικό Σύλλογο του Κατσικά. Υποστηρικτές της εκδήλωσης είναι ο Δήμος Ιαννητών και η τοπική κοινότητα του Κατσικά. Τους εθελοντές να ευχαριστήσουμε, τα μέλη του ΔΣ που είμαστε συνέχεια εδώ, για μεγάλο χρονικό διάστημα, αφιερώνουμε χρόνο από τις οικογένειές μας, από τις δουλειές μας και μας ικανοποιεί να βλέπουμε ένα τέτοιο αποτέλεσμα. Να είμαστε όλοι χαρούμενοι, να ξεφεύγουμε έστω και λίγο από την καθημερινότητα και τα προβλήματά της. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τέλεια. Εννοείται. Χωρίς τον Πολιτιστικό Σύλλογο Κατσικά, καρναβάλι γιοκ. Να πούμε, Πρόεδρε, ότι μετά μένουμε όλοι στον Κατσικά, στην πλατεία, με τζαμάλα, άφθονο κρασί δωρεάν για τους πολίτες μας. Δηλαδή δεν τελειώνει τίποτα μετά την παρέλαση. Δεν τελειώνει, γιατί ήδη έχει ανάψει η πρώτη τζαμάλα από τις 62 περίπου που έχουμε στα Γιάννενα και θα συνεχίσουμε όλοι στην πόλη των Ιωαννίνων, στα χωριά μας, να ξεφαντώσουμε στις τζαμάλες μέχρι το πρωί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Βίλιαν. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ τον βουλευτή Ιωαννίνων, τον κύριο Τσίμαρη. Χρόνια πολλά σε όλους. Άλλη μια πετυχημένη εκδήλωση. Κάθε χρόνο και καλύτερο το καρναβάλι. Πολλά συγχαρητήρια στο Πολιτιστικό Σύλλογο, στο Δήμο, στους εθελοντές. Θα δούμε, είμαι πεπισμένος, μια πολύ ωραία παρέλαση. Χρόνια πολλά σε όλους και υγεία και ευτυχές οικογένειές σας. Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είδαμε τον Αντιδήμαρχο. Λοιπόν, τον κύριο Πρέτζα, τον Αντιδήμαρχο Δήμου Παμβότιδας. Κύριε Πρέτζα, καλησπέρα. Χρόνια πολλά σε όλους. Καλή Σαρακοστή, υγεία πάνω απ' όλα. Ένα μεγάλο μπράβο στο Πολιτιστικό Σύλλογο Κατσικάς για τα τόσα χρόνια αγώνα που δίνει για αυτή τη διοργάνωση. Και ένα μεγάλο μπράβο στους διοργανωτές της εκδήλωσης. Μπράβο σε όλους, καλές γιορτές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Πρέτζα, και να δώσουμε το λόγο και στον πρόεδρο της κοινότητας Κατσικά, τον κύριο Κρανά. Εδώ, κύριος πρόεδρος. Θέλω να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου όλους εσάς που βρίσκεστε πάλι φέτος εδώ στο καρναβάλι του Κατσικά. Να ευχαριστήσω το Σύλλογο, το Πολιτιστικό, για τις πάρα πολλές προσπάθειες που κάνει για να αναβιώσει αυτό το έθιμο που διαρκεί χρόνια. Να ευχαριστήσω τους εθελοντές που βοηθούν και αυτοί στο καρναβάλι, τους καρναβαλιστές που από εκατοντάδες έγιναν χιλιάδες, και ελπίζω να περάσουμε όλοι καλά. Καλή Σαρακοστή σε όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η εικόνα φεύγει μέσω του Ήπειρου στη Βιέννα παντού. Παντού, σε όλη τη Δυτική Ελλάδα. Δεν μπορώ να συγκεντρωθώ τόση ώρα. Περιμένω να ξεχυθεί ο κόσμος στο δρόμο, να βάλει τέρμα τη μουσική ο Χάρης ο Τσίτος και να αρχίσουμε να διασκεδάζουμε. Πάμε, ένα χειροκρότημα, ξεκινάμε. Δυνατό χειροκρότημα, ξεκινάμε. Καρναβάλι Κατσικά 2025.
Group. Το καρναβάλι του Κατσικά είναι παντός καιρού. Βέβαια μας έχει κάνει και το χατήρι τα τελευταία χρόνια, δεν έχει βρέξει καθόλου. Νομίζω ότι και σήμερα το αποφύγαμε. Γι' αυτό και το όνομα του πρώτου γκρουπ εύστοχο είναι παντός καιρού. Και είναι ο ιδιωτικός παιδικός σταθμός και νηπιαγωγείο το σπιτάκι των θαυμάτων. 50 καρναβαλιστές. Vecino me lo contó, que junto al río la descubrió a esa muchacha bella y extraña que se bañaba bajo el sol. Y aquel campesino amigo creyó ver una visión, y en la orilla del río se quedó su corazón. Y desde entonces sabe del valor y del perfume de la flor, todo lo ve de otro color, el campo y el amor, que solo piensa regresar junto a la chica que le dio su corazón. Y desde entonces sabe del valor y del perfume de la flor, todo lo ve de otro color, el río, el campo y el amor, ya solo piensa regresar junto a la chica que le dio su corazón. Que te la pongo, que te la pongo, que te la pongo, te la pongo ya. Que te la pongo, que te la pongo, que te la pongo y no lo sentirás. Que te la pongo, que te la pongo, que te la pongo, te la pongo ya. Que te la pongo, que te la pongo, que te la pongo y no lo sentirás. Σε λίγα δευτερόλεπτα φτάνουν μπροστά μας οι πρώτοι καρναβαλιστές της φετινής παρέλασης. Το πρώτο γκρουπ παντός καιρού. Αποτελείται από 50 καρναβαλιστές. Από το σπιτάκι των θαυμάτων, τον ιδιωτικό παιδικό σταθμό και νηπιαγωγείο, μικροί μας φίλοι. Έχουμε δελτίο καιρού από το παντός καιρού. Το πρώτο μας φετινό γκρουπ, δυνατό χειροκρότημα στα παιδιά τα μικρά. Φωτογραφίες, βίντεο, stories. Ό,τι καλύτερο για αυτή την καρναβαλική παρέλαση, για να ταξιδέψει παντού. Βίλιαν, έχω φέρει και τη μηχανή μου μετά, τη Harley. Θα σε πάρω και θα φύγουμε. Είσαι έτοιμος? Πανέτοιμος. Για απαγωγή.
πολλά. Χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή σε όλους. Ηλιάνα, μην κρύβεσαι, Ηλιάνα. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Ως τυφώνας διώχνω κάθε αρνητικό συναίσθημα και κρατάμε μόνο τη χαρά και το γέλιο. Γιαννούλας μόλις αφήχθη. Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Στο δεύτερο γκρουπ Βίλιαμ που καταφθάνει. Και είναι οι σούπερ ήρωες. Γιατί τελικά όλοι έχουμε ανάγκη από έναν ήρωα. Εμένα μου το λες. Πάντως θα αποτελείται από 30 καρναβαλιστές. Και με το άρμα τους. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, hein? Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Μίλτον, με πολύ χαρά βλέπω τον Ερυθρό Σταυρό να είναι πάντα οι εθελοντές του, να είναι πάντα δίπλα μας. Πάντα μαζί μας και αχρίαστοι. Άλλωστε και αυτή η καρναβαλική παρέλαση στον εθελοντισμό και στην αγάπη των ανθρώπων του Πολιτιστικού Συλλόγου Κατσικά στηρίζεται. Βλέπω τον Δήμαρχο Ιωαννίνων, τον κύριο Μπέκα. Κατέφτασε ο Δήμαρχος. Δήμαρχε, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά σε όλους. Καλές απόκριες, καλή Σαρακοστή. Είμαστε πάλι εδώ στο καρναβάλι της Κατσικάς. Είναι ένας θεσμός πλέον και πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ γιατί βλέπω πάλι να είναι γεμάτοι δρόμοι στον κόσμο. Δικαιούμαστε να χαρούμε. Οι μέρες οι καιροί είναι πολύ περίεργοι και πολύ δύσκολοι, αλλά αυτές τις μέρες δικαιούμαστε να χαρούμε και καλά κάνει ο κόσμος γιατί είναι έξω και χαίρεται. Καλή διασκέδαση σε όλους. Χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή. Καλή Σαρακοστή και σε εσάς. Ήρωες, σούπερ ήρωες. Πάμε να δούμε τους σούπερ ήρωες. Βλέπω εδώ Catwoman, Superman. Τι άλλο, κι εγώ ήρωας είμαι. Τζόκερ. Εσύ θα μας πεις κάτι? Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά.
σήμερα κι αν χρειαζόμαστε στη ζωή μας σούπερ ήρωες, Βίλιαν. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Ήρθα δίπλα σας να με σώσετε. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, Βίλια. Η φίλη μας έβαλε τα μοβ και ήρθε. Ρωτούσα για σένα. Και δεν ήξερα ότι θα βάλετε μόβ. Πώς μας βλέπεις, τα ταιριάξαμε. Και εμείς. Χρόνια πολλά. Εγώ έχω και μοβ καρδιά. Ο Δήμαρχος αγκάλιασε τους καναβαλιστές. Και συνεχίζουμε με το τρίτο γκρουπ, Ουράνια Τόξα εν δράση. Δώσ' το! 95 καναβαλιστές στα Ουράνια Τόξα. Ένα πολύ ωραίο γκρουπ από το Ουράνιο Τόξο, πρότυπο εργαστήριο, μαζί με τον βρεφονιπιακό σταθμό Ονειροχώρα. Μας έρχονται με χαρά και διάθεση. Και τι ωραία που είναι τα Ουράνια Τόξα. Παιδιά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεύτερη συνεχόμενη χρονιά για εμάς. Καλό καρναβάλι. Έχουμε χρώματα γιατί είμαστε Messi Play μαζί με την Ονειροχώρα. Πρότυπος βρεφονιπιακός, ο καλύτερος. Είστε υπέροχοι, χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Γιατί το Ουράνιο Τόξο έρχεται πάντα μετά τη βροχή. Για να δώσει χρώμα και να ομορφύνει τη ζωή μας. Σ' αγαπώ, Βίλιαν και Μίλτο. Και εμείς. Κατά μεσή του Ουρανίου Τόξου. Για να πάρουμε από τα χρώματά του. Λοιπόν, Βίλιαν, έρχεται ένα πολύ μεγάλο γκρουπ, από τα μεγαλύτερα φέτος στην παρέλασή μας, από το 3ο Δημοτικό Σχολείο Ανατολής. Είναι τα παιδικά κουμπιά. Πάμε να τους δούμε, πάμε. 170 καναβαλιστές και άρμα. Για πιάστε αυτά που πετάνε, για πετάξτε. Εδώ Κώστα, εδώ, μην τρέπεσαι. Κώστα, εδώ. Τέλεια, ευχαριστούμε και του χρόνου. Έλα Βίλιαν, ένα γλυφιτζούρι ωραίο. Το φίλο μου τον Κώστα, δεν ξέρω αν το ξέρεις. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Κάνετε πώς είναι. Χρόνια πολλά. Είστε ξεχωριστά κουμπιά. Τα παιδιά κουμπιά, 3ο Δημοτικό Σχολείο Ανατολής. Χρόνια πολλά σε όλους. Άστε καλά.
Γεμίσαμε ζαχαρωτά, Μίλτο. Ο Τζόκερ δεν παχαίνει ποτέ. Ο Τζόκερ μπορεί να φάει τα πάντα. Το κορίτσι του Τζόκερ όμως παχαίνει. Μην ξεχνάμε, το καρναβάλι βγαίνει ζωντανά μέσα από το Ήπειρο στη Βιέννα. Με την ευκαιρία να αναφέρουμε τους χορηγούς επικοινωνίας. Ήπειρο στη Βιέννα, Ράδιο Ήπειρος, Δημοτικό Ραδιόφωνο Ιωαννίνων, ηχό, DJ ERT. Σας ευχαριστούμε. Και φέτος μαζί μας ο Χάρης ο Τσίτος στις μουσικές επιλογές όπως όλα τα τελευταία χρόνια. Χάρη, δυνάμωσε, δυνατά θέλω, πολύ δυνατά. Εκεί, εκεί. Χάρης Τσίτος, DJ set. Μουσικάρες. Bate forte o tambor, galera! Είμαι ανάμεσα στα κουμπιά. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Μου δίνουν σοκολατάκια. Bate forte o tambor, eu quero tique-tique-tique-tique-tá. É nessa dança que meu boi balança e o povo de fora vem para brincar. É nessa dança que meu boi balança e o povo de fora vem para brincar. As barrancas de terras caídas faz barrento o nosso rio mar. As barrancas de terras Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Περνάμε. Δείτε το. Είμαι στο κουμπί. Βίλιαν, πού είσαι? Κοίτα πίσω μου ποιοι έρχονται. Κοίτα, κοίτα πίσω μου εδώ. Μετά που κάνει ο τόξο, μετά τέτοια κουμπιά και τρελή πιλότη. Τρελή πιλότη. Καλά τώρα μην πέφτει με τρελό. Πάψει. Top Gun, Top Gun. 22 καρναβαλιστές. Είστε τρελοί. Δεν ξέρω. Και πιλότη και τρελή. Τη Βίλια να βάλετε στο αεροπλάνο που δεν τα πάει και πολύ καλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Είστε τρελοί. Γιατί είμαι και πλάσμα και μυθικό. Τι μυθικά πλάσματα. Μυθικά πλάσματα. Είναι αυτά που έρχονται. Από τον Πολιτιστικό Σύλλογο Κατσικά. Μπράβο και του χρόνου. 50 καρναβαλιστές από τον Πολιτιστικό Σύλλογο Κατσικά.
Γιάν, κοίτα τι γράφει εδώ. Για να ζήσεις τη μαγεία πρέπει να την πιστέψεις. Να πιστέψουμε στο καρναβάλι του Κατσικά. Αυτό πρέπει. Αλλιώς θα πρέπει να γίνουμε Ζουλού. Πω, εκεί πάω. Εκεί. Ζουλού. Έρχονται οι Ζουλού από το φροντιστήριο ξένων γλωσσών της Μαρίνας Βρακά. Γεια σας ρε παιδιά. Γεια σας. Μαθαίνω και Ζουλού και έχεις και γενέθλια σήμερα, Χρόνια σου πολλά. Ευχαριστώ. Πολύ ωραία. Και του χρόνου. 80 καρναβαλιστές. Γιατί τρελαίνεται ο Τζόκερ, τρελαίνεται. Κοίτα εκεί την καρότσα είναι γεμάτη Ζουλού. 80 καρναβαλιστές. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Open Gangnam Style. Hey, sexy lady. Open Gangnam Style. Hey, sexy lady. 정숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출 못 Έλα η Ζουλού. 각적인 여자 나는 선어해 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해 Και μετά του Ζουλού. Και του χρόνου. Με τα άρματα τους. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Ποιο είναι το μήνυμα των Ζουλού? Υγεία. Τίποτα. Ο Τζόκερ δεν πεθαίνει ποτέ. Πάντως, το διασκεδάζουν με την ψυχή τους. Αυτά εκεί τα τρελόπαιδα, εκεί τα τρελόπαιδα. Τα ξέρω εγώ αυτά τα τρελόπαιδα, αλλά δεν θέλω να πω τώρα πολλά. Τα ξέρει ο Τζόκερ αυτά τα τρελόπαιδα εκεί, τα ξέρει. Εμάς μας χωράει χρόνια. Παιδιά, χρόνια πολλά και του να είμαστε καλά. Λοιπόν, ανεβαίνουμε όλοι. Σαν τα οτοστόπ, ένας σταματάει, 10 ανεβαίνουν πάνω. Γεια σου ρε Σιμέλα! Δεν έφτιαξε το μαλλί του Τζόκερ Σιμέλα. Έβαλε καπέλο ο Τζόκερ. Σούπερ Μάριο! Η φίλη μας η Σιμέλα. Σούπερ Μάριο, τι ωραίο γκρουπ, τι ωραίο γκρουπ. Από το Πολιτιστικό Σύλλογο Κατσικά. Πολιτιστικό Σύλλογος Κατσικά. Και πάλι με 80 καρναβαλιστές. Κοίτα ποιος είναι μπροστά, ποιος φίλος μας είναι. Κοίτα ποιος είναι. Γιατί νομίζεις Αγόρι μου. Και του χρόνου. Χρόνια πολλά. Να είμαστε καλά, σ' αγαπάμε πολύ. Πάρα πολύ. Χρόνια Πολλά σε όλους και του χρόνου. Μπράβο παιδιά, μπράβο. Καλώς τους, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά με υγεία για όλους. Γεμίσαμε χρώματα. Χρόνια πολλά. Καλή Σαρακοστή. Χρόνια πολλά. Το διασκεδάζετε. Να της δώσω σοκολατάκι. Μέρη Βράνια, πρόεδρε. Έχω και Σούπερ Μάριο άμα θες. Τη βγάζω και τη βάζω. Ο Τζόκερ όλα τα κάνει. Μίλτο, τι βλέπω. Κλέφτες και δραπέτες κυνηγούν τις μελωδίες. Ναι, Δημοτικό Σχολείο Κουτσελιού. Οι κλέφτες και οι δραπέτες άλλα κυνηγάτε. Και μας αρέσει. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Καλή αποκριά, καλή Σαρακοστή σε όλους. Το διασκεδάζετε. Άψα. Μπράβο. Κλέφτες και δραπέτες κυνηγούν τις μελωδίες. 60 καρναβαλιστές. Από το Δημοτικό Σχολείο Κουτσελιού. Μπράβο και του χρόνου.
Μπόμπα. Πάμε υγεία, χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή. Εγώ δεν έχω όπλο. Για δώσε λίγο. Δώσε λίγο το όπλο, δώσε λίγο. Έτσι, επανάσταση. Επανάσταση στο καρναβάλι του Κατσικά φέτος. Μίλτο, φεύγω. Έρχεται το πειρατικό καράβι Παύρας Νεοκεσάριας να με πάρει μακριά σου. Από το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων Παύρας Νεοκεσάριας. Μπράβο παιδιά, κοίτα έχουν και ένα πολύ ωραίο άρμα. 50 καναβαλιστές. Αυτό το ξέρεις τον κύριο εδώ, το ξέρεις. Πού είναι τα κουπιά, πού είναι τα κουπιά. Πειρατής χωρίς κουπί. Ήρθαν να με πάρουν. Πάει το κορίτσι του Τζόκερ, φεύγει. Για να δούμε και το άρμα που έχουν, το πειρατικό καράβι. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Καλή Σαρακοστή. Επίσης με υγεία. Το γλεντάτε. Το γλεντάμε, ναι. Μπράβο. Πάει το χάλασμα. Για μένα ήρθε το πειρατικό. Τι κάνεις εσύ εκεί? Νομίζω ότι θα χρωστάω ένα καπό. Θα πρέπει να το πάω στον κουμπάρο μου, τον Χρήστο. Θα το φτιάξει. Γεια σας, γεια σας. Έμαθα ότι ήρθατε να με πάρετε και ο Μίλτος ανέβηκε. Ναι, πρόλαβε, αλλά εμείς θέλουμε και τους δύο. Καλή Σαρακοστή. Και του χρόνου, και του χρόνου, τέλει. Μετά τους πειρατές έρχεται το ντόμινο. Από το 6ο Δημοτικό Σχολείο Ιωαννίνων. Με 60 καναβαλιστές. Κάτι μου λέει ότι εκεί κάποια παιδάκια θα τα ξέρει ο Τζόκερ. Για να δω τι γράφουν, τι κάνουν. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο, μπράβο και του χρόνου, μπράβο. Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά, Ντόμ. Ο Τζόκερ τα ξέρει όλα τα παιδάκια αυτά, να ξέρεις. Είναι Και πολύ καλά παιδιά. Και το κορίτσι του Τζόκερ τα ξέρει όλα. Πώς με λένε? Κυριακή. Μπράβο. 6ο Δημοτικό Βρυσούλας. Αυτό το τρελοκότσο εδώ το ξέρεις, στην Κική. Χρόνια πολλά. Λίγο μίλητο πάντα. Δεν απαντάω τίποτα. Αχ, Μίλτο, αχ, η ζωή μας κύκλους κάνει. Εύστοχο το όνομα του επόμενου γκρουπ. Από τον Σύλλογο Γονέων Δημοτικού Σχολείου Παιδινής. 70 καναβαλιστές σε αυτό το εφάνταστο γκρουπ.
Κέφι, διάθεση, χορός. Περνάμε πολύ καλά. Πολιτιστικός Σύλλογος Κατσικά και πάλι υπογράφει αυτή την πολύ μεγάλη διοργάνωση. Πάνω από 2.500 καρναβαλιστές φέτος στο καρναβάλι μας. Κάθε χρόνο και περισσότεροι. Βλέπω και τον αντιδήμαρχο, τον κύριο Παλάσκα. Πέτρο, φίλε μου, Πέτρο. Χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή. Φέρε τη μηχανή και έλα να πάρεις το τζόκερ. Η ζωή μας κύκλους κάνει. Και ανακύκλωση, ανακύκλωση. Χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Γιατί κάνει κύκλους η ζωή? Έτσι πρέπει. Έτσι πρέπει. Χρόνια πολλά και του χρόνου, έτσι, χορεύουμε, διασκεδάζουμε, πάμε. Χρόνια πολλά σε όλους. Καλή Σαρακοστή, πώς περνάμε. Τέλεια, τέλεια. Και του χρόνου. Δεν τελειώσαμε. Είμαστε ακόμη στην αρχή. Πόσοι καρναβαλιστές, Μίλτο? 2.500 καρναβαλιστές, πάνω από 33-34 γκρουπ, 18 άρματα και βάλε. Τώρα μόλις ξεκινήσαμε, παιδιά. Να δούμε τους χορηγούς μας. Νομίζω ότι αξίζει. Ζαχαροπλαστεία Μάτσιος, Διαγνωστικό Κέντρο Υγεία, τζόκερ εποχιακά είδη, τα οποία μας ένιξε και τα ευχαριστούμε πολύ. Σε ευχαριστούμε πολύ. Κάμελοτ Μακεδονικά Ζαχαρόδι, Τεχνική Εταιρεία Μπουμπουβάλας, Βακαλιάρης, Χωματουργικά Έργα, Συντήρηση Οδών, Έκβους, It's Καλέ, The Lock Steak House, Πανάρτιον και Χρήστος Γκούρας, επίσημος αντιπρόσωπος Νερού Κοστιλάτας Νομού Ιωαννίνων. Τους ευχαριστούμε θερμά, τους ευχαριστούμε και να μην ξεχνάμε, Βίλιαν, χρηματικό έπαθλο στο πιο ωραίο, στο πιο εφάνταστο, στο πιο χαρούμενο γκρουπ της παρέλασης από τον Πολιτιστικό Σύλλογο Κατσικά. DJ Set, Χαρισίτος, χορηγή επικοινωνίας, Ήπειρος στη Βιέννα, Ράδιο Ήπειρος, Δημοτικό Ραδιόφωνο Ιωαννίνων, ηχό DJ 89,6 και ευχαριστούμε πολύ. Και φυσικά Βίλιαν Στασινού μαζί μας. Μίλτος Γίτας, είμαστε εδώ μαζί με τον τζόκερ. Τα προβατάκια έρχονται αργά και σταθερά, βλέπω. Από μικρά μέχρι πολύ πιο μεγάλα. Ένα γκρουπ που αριθμεί 110 καρναβαλιστές, έχει και δικό του άρμα. «110 καρναβαλιστές καταφτάνουν μαζί με το άρμα τους». Χάρη Τσιτό, εδώ ο Τζόκερ. Έχει μια παραγγελιά το κορίτσι του Τζόκερ. Θέλει το Six Sack Sock.
Λοιπόν, μόλις έφτασε και ο κύριος Θωμάς Γιωτίτσας. Χρόνια πολλά σε όλους. Καλή Σαρακοστή. Προβατάκια. Μπροστά μας. Είναι μπε προβατάκια. Εγώ μέχρι χθες το διάβαζα μπλε. Μπλε προβατάκια δεν υπάρχουν. Μόνο μπε. Με μεγάλες κουδούνες, παρακαλώ. Κοίτα μία εδώ που κρέμεται κάτω. Για ποιον χτυπάει η κουδούνα? Γεια σου ρε Σπύρο. Γεια σου ρε Σπύρο. Χρόνια πολλά. Για ποιον χτυπάει η κουδούνα? Συντονιστής ο Σπύρος εδώ. Να και κρασί, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο Τζόκερ είναι ήδη μεθυσμένος. Στην υγεία σας. Απ' την Κολυμπήθρα. Υγεία. Εγώ δεν το πιω πάντα. Στην υγεία μας, Βίλιαν, στην υγεία μας. Έλα τα προβατάκια να δούμε, έλα τα προβατάκια δυνατά, με ρυθμό. Έτσι, όλοι, δυνατά. Τι έχει εδώ μέσα? Περνάμε ωραία! Δεν άκουσα! Πόσο ωραία! Τέλεια! Δεν άκουσα! Πάμε, δυνατά, καρναβάλι Κατσικά 2025! Πάμε πάλι! Πιο δυνατά! Χαμός φέτος και μας αρέσει πάρα πολύ. Πολύ ωραία το Αυτό το προβατάκι είναι και μπε και μπλε. Αυτό είναι σιγούρι. Κάτσε εδώ, Βίλιαν, έχουμε θέμα. Οι μάγειρες ζητούν προβατάκια. Να διαπραγματευτούμε. Δύο, περίμενε, δουλεύουμε καλά. Πόσα δίνετε, λέει, πόσα δίνετε? Τα πήρε πριν, χοντρά. Δεν δίνουμε προβατάκια, δεν δίνουμε. Προχώρα αγόρι μου, δεν δίνουμε προβατάκια, δεν δίνουμε. Πάμε, μάγειρες. Μάγειρες. Πρώτο Δημοτικό Σχολείο Ανατολής. 20 καναβαλιστές. Μπράβο και του χρόνου, μάγειρες. Τι θα μας φτιάξετε? Κάτι σαρακοστιανό. Σαρακοστιανό. Τι θέλετε? Στήσιμο. Στήσιμο. Ωραία. Όλοι φίλοι και γνωστοί, και του χρόνου, παιδιά, και του χρόνου. Γεια σας. Ένα πολύ μεγάλο γκρουπ. Τι μαγειρέψατε? Καρότα άψικα. Καρότο και μαστίγιο. Το φαγητό μας είναι μπροστά του. Τα προβατάκια τα είδαμε. Έγιναν διαπραγματεύσεις. Και του χρόνου.
Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Τι θα φτιάξετε? Βραστό. Δεκαρό. Λοιπόν, το επόμενο γκρουπ από το 19ο Δημοτικό Σχολείο Ιωαννίνων. Κυνηγοσκουβίτσες. Και κυνηγοί και κοκκινοσκουβίτσες. Εγώ Κάπως. δεν πίστεψα ποτέ ότι ήταν αθώα η κοκκινοσκουβίτσα. Εγώ είμαι με το Λύκο, συγγνώμη. Και εγώ. Πολύ καλησπέρα σας. Και του χρόνου με υγεία, χαρά και αισιοδοξία για τα παιδιά μας. «50 καναβαλιστές οι κυνηγοσκουφίτσες». Πού είναι ο Λύκος? Πού είναι ο Λύκος? Μπροστά είναι. Μαντέψτε, ποιοι έρχονται. Τα πιπινάκια. Τους άρεσε. Όλε. Τα πιπινάκια από το Πολιτιστικό Σύλλογο Κατσικά. Έρχονται τα πιπινάκια. Να τα, κοίτα τα πόσο αργά και σταθερά έρχονται τα πιπινάκια αυτά. Πέτρο Παλάσκα. 50 και τώρα θα δείτε τι θα πάθετε. 50 πιπινάκια. Πιπινάκι με μαγκούρα, πρώτη φορά βλέπω. Ένα έχω να πω. Μπροστά στα πιπινάκια που έρχονται, εμείς φαντάζουμε μωρά.
Ναι, ναι, βουβάλες. Με το φίλο μου τον Τίνο εδώ. Χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή σε όλους. Το Πιπινάκι. Ονειροπαρμένοι. 55 ονειροπαρμένοι από το Δημοτικό Σχολείο Βουνοπλαγιάς καταφτάνουν. Τι ωραία να είσαι ονειροπαρμένος ρε παιδί μου. Να ζεις το παραμυθάκι σου. Να γίνουν όλα ρε ματιό. Με πολλές σαν παραμύθια θα τα βρω παστόνια δεν θα παραλίγο να πιστέψω τον κουμπάρο τον ξεφτύλα. Παρακαλώ στην άκρη να μην έχουμε κάποιο ατύχημα γιατί έχουμε άρματα. Ξένιασα απ' τους πιλάδες του χωριού τα προτσίνια. Τώρα μου πιαν θέλω μένω κι αν δεν θέλω λέω γεια. Χρόνια πολλά και όνειρα γλυκά. Τι όνειρο είδατε απόψε? Και θα πάρω 5 σπίτια στην Ακρόπολη μπροστά. Στους σπίτς του Κακουσάλες δεν ματά ξαναγυρνώ. Στάνες και βοβάλες να γίνουν όλα ρε μαδιό. Με πολλές σαν παραμύθια θα τα βρω μπαστούνια δίθεν παραλίγο να πιστέψω τον κομπάρο τον ξεφτύλα. Μίλτο, να πω στον κόσμο τι έγινε στην Ιαπωνία μια φορά. Θυμάσαι τότε στην Ιαπωνία που είχαμε πάει για μια ταινία και βρήκαμε 23 Ιάπωνες. Και έχει και ένα νίτσα. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Μπράβο παιδιά και του χρόνου. Παιδιά, αυτοί οι σταυρακιώτες είναι από την Αίγυπτο που έρχονται. Είναι 50 με άρμα από τον εκπολιτιστικό στήλογο Σταυρακίου και έρχονται, είναι άρτια φιχθέντες από την Αίγυπτο. Και από την Αίγυπτο και από το Σταυράκι. Ωραία, ωραία, ωραία. Τι μας φέρατε από την Αίγυπτο? Τα πάντα, εδώ, για σας. Τα μάτια, να δεν τα βλέπω. Να τα λεφτά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό ήθελα, μπορείς να περάσεις τώρα ελεύθερα. Όχι, με θα πάμε με χρυσά κουτάλια. Έχει καραμέλα, έχει καραμέλα. Ευχαριστούμε, μας έφυσαν δώρα. Κάναμε καλό μεροκάματο σήμερα. Καλό μεροκάματο. Καλό μεροκάματο σήμερα. Γιατί τα 5.000 δεν είναι πετάκια. Βίλιαν, αυτά ο Τζόκερ τα έχει να φυσάει τη μύτη του. Καραμελίτσα. Κάτσε. Τώρα το κατάλαβα. Ότι ακολουθεί κι άλλο. Έχουμε ξανά Σταυράκι μετά. Πήρε στα αυτιά. Άσε με να πω μια κουβέντα. Εγώ θα πω. Σταυράκι θα ξαναχτυπήσει με τσιρκομπερδέματα. Είναι και πίσω Σταυράκι. Όλο Σταυράκι. Μπράβο. Άρε στην Αίγυπτο τι ωραία είμαστε. Δώσε φίλε μου. Διασκέδασέ το γιατί ξεκινάω τις πληγές όπου να είναι. Ο Τζόκερ δεν μασάει. Δεν μασάμε. Πάμε. Χρόνια πολλά από το Σταυράκι, καλή Σαρακοστή. Συγχαρητήρια στον Πολιτιστικό Σύλλογο Κατσικά. Συγχαρητήρια στη Βίλιαν και στον πολύ αγαπημένο Μίλτο. Φέραμε την Αίγυπτο στο Σταυράκι. Και είμαστε ένα γκρουπ 140 άτομα. Πάμε!
Τσιρκοπερδέματα Σταυρακίου. Τσιρκοπερδέματα. Τσιρκοπερδέματα Σταυρακίου. Από τα μεγαλύτερα φετινά γκρουπ της παρέλασης. Σας ευχαριστούμε πολύ. Μίλτο. Περίμενε, Βίλιαν, έχω εδώ την πρόεδρο, τη Μέρη την Βράνια. Μέρη, κανόνισες να σταματήσει η βροχή. Μόλις τώρα το κανόνισα, γι' αυτό έχει σταματήσει. Το κατάλαβες ήδη, φαντάζομαι. Εγώ το είπα ότι η Μέρη θα σταματήσει την βροχή. Σε ευχαριστώ πολύ, Μίλτο μου. Μα σας είπα ότι σε 1 λεπτό θα σταματήσει και σταμάτησε. Γιατί λέμε πάντα την αλήθεια, ακόμα και για την βροχή. Είπαμε, σε 1 λεπτό θα σταματήσει. Είμαι σε δίαιτα. Μαζεύουμε εδώ δώρα για τα παιδιά μας. Τα γλυκά μας παιδιά εδώ. Το χαίρονται πολύ. Εδώ τον κύριο, τον ξέρεις? Ευχαριστούμε που είμαστε. Χρόνια πολλά σε όλους. Καλή αποκριά. Πολιτιστικό Χρόνια πολλά. Καλή Σταυράκη. Τρελάθηκε η Ελένη. Ελένη, δεν σε λένε. Σήμερα είναι για τρέλα μόνο. Σήμερα μόνο τρέλα. Ξέρω όλα τα ονόματα. Και από αύριο Άγρια Δύση. Σήμερα μες στην τρελή χαρά. Και από αύριο Άγρια Δύση. Προσέχουμε το επόμενο βράδυ. Κάτι από την Άγρια Δύση. Δεν χρειάζεται να καταμασιστές.
Αυτό λέει και ο Δήμαρχος, ο Θωμάς ο Μπέγκας. Το καρναβάλι διεθνές πλέον. Είναι διεθνές το καρναβάλι. Από όλα τα Βαλκάνια έρχονται. Για τον Κατσικά εδώ. Τι θα γίνει, πες το πάλι. Βίλιαν, δεν θα γίνει, δεν θα. Έχει ήδη γίνει. Διεθνές. Ανέλαβε κάποια δέσμευση ο Δήμαρχος. Για να δω, για να δω εγώ. Ρε Πιλάρα, Δήμαρχε. Λέω, άκουσα που μίλησε ένα κορίτσι που είναι από τη Βουλγαρία και λέω το καρναβάλι της Κατσικάς πλέον έχει γίνει διεθνές. Όχι διεθνές αγαροπλαστείο, διεθνές καρναβάλι. Ούτε διεθνές αεροδρόμιο που δεν έχουμε, αλλά... Διεθνές αεροδρόμιο έχουμε. Κίσεις δεν έχουμε ακόμα. Διεθνές αεροδρόμιο έχουμε. Χαιρετίσματα στην οικογένεια Βαγγέλη Πάντα τα λέμε με τον Δήμαρχο. Αλαλούμ, αλαλούμ, Βίλιαν. Αλαλούμ. Άλλη γλώσσα μιλάμε, μάζεψε τα να πάμε καλά. Αλλού. Αλαλούμ, αλαλούμ. Μένουμε Κατσικά. Μένουμε εδώ. Όλοι μαζί πάμε να διασκεδάσουμε, να τραγουδήσουμε, όλοι μαζί. Από πού έρχονται ρε παιδί μου αυτό το group, το Cadillac? Καλά βλέπω εκεί καπνογόνα, σφυρίχτρες, χαμός γίνεται. 3 άρματα, 190 καρναβαλιστές έρχονται με Cadillac. Κάτω 200, τους βλέπω λίγο 200. Εντάξει κύριε Στέφανε και 250. Βάλε κύριε Στέφανε. Βάλε κάτι κύριε Στέφανε. Πάντως το χρηματικό βραβείο θα κριθεί στο νήμα φέτος. Εγώ αυτό αντιλαμβάνομαι με τόσο ωραία γκρουπ, μεγάλα, με άρματα, εφάνταστα. Με έχουν εντυπωσιάσει πολύ αρκετά γκρουπ. Τα περισσότερα όλα είναι εξαιρετικά, με διαφορετικό τόνο το καθένα. Η αλήθεια είναι ότι η Επιτροπή θα δυσκολευτεί. Λοιπόν, μας βλέπουν παντού και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το Ήπειρος TV 1 αναμεταδίδει ζωντανά την καρναβαλική παρέλαση. Σας ευχαριστούμε πολύ. Αυτό είναι της εποχής μου. Της δικής σου εποχής, εγώ είμαι μετά από σένα. Τι θα γίνει τώρα, θα πάμε εμείς εκεί ή θα έρθουν αυτοί εδώ? Ας κοπιάσουν. Καταφτάνουν οι Cadillac. Από τα μεγαλύτερα φετινά γκρουπ του καρναβαλιού. Με πολύ χρώμα και πολύ ζάχαρη. Καλησπέρα σε όλους, χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Πολιτιστικό Σύλλογο Κατσικάς που για φέτος μας έδωσε να περάσουμε μεγάλες στιγμές με τρέλα. Λοιπόν, επίσης από καρδιάς θα ήθελα να ευχαριστήσω τους χορηγούς του γκρουπ που έχουμε και
και 200 καρναβαλιστές που μας εμπιστεύτηκαν. Είστε τέλειοι, να περάσουμε όμορφα. Ευχαριστούμε, είστε υπέροχοι. Τι ωραίες στολές. Βλέπω και μία γνωστή εκεί. Νάτι, έρχεται. Πού να δεις τι γίνεται πάνω στο άρμα, Ποδήλατα έχουν, άρματα έχουν, καραμέλες έχουν. Σε πειράζει να πάω μαζί τους και να φύγω? Πήγαινε. Θα ανέβω. Όπα. Τι έχουμε εδώ? Γιούλα. Για εκεί είμαι. Αφήνω Μίλτο Γήτα και έρχομαι μαζί σας. Φεύγω με τους ζαχαρωτούς. Είναι το στοιχείο μου. Πάμε. Ήρθε ο Τζόκερ. Πάμε. Ήρθε ο Τζόκερ. Υπέροχη. Πάμε όλοι. Ήρθε ο Τζόκερ. Για πάμε. Έτσι, απαλά, ωραία, έτσι. Βλέπω χρυσαυγή μου. Για έλα εσύ εδώ να μας πεις κάτι δυνατά θέλω. Βεβαίως, καλησπέρα σε όλους. Χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή. Από την Κάντιλαν, τη χώρα των ζαχαρωτών. Θα θέλαμε να πούμε ένα τεράστιο ευχαριστώ στους χορηγούς μας που για άλλη μια φορά μας εμπιστεύτηκαν και στους 200 καρναβαλιστές που μας εμπιστεύτηκαν για αυτό που βλέπετε σήμερα. Συγχαρητήρια στο Πολιτιστικό Σύλλογο Κατσικά που με νύχια και με δόντια παλεύει να διατηρήσει αυτή την παράδοση ετών ζωντανή. Μπράβο! Στο δικό μου μικρόφωνο. Στο δικό σου μικρόφωνο. Έχεις ωραία γυαλιά. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε, χέρια ψηλά, πάμε όλοι, πάμε δυνατά. Πάμε. Φεύγω. Χρόνια πολλά! Χρυσαυγή, πάμε πάλι. Χρόνια πολλά, είναι καρναβάλι, όλοι τους περνάνε τέλεια. Μια χρυσαυγή βλέπω εδώ. Έλα εδώ. Ο Τζόκερ λιώνει. Και Γιάννα, χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή. Τι ωραίοι που είστε. Πάμε, δυνατά όλοι. Ναι. Εδώ με τον Τζόκερ. Χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή σε όλο τον κόσμο και του χρόνου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι κούκλα. Ευχαριστώ και εσύ. Πάμε εδώ. Έχουμε γίνει ένα με τον κόσμο. Διασκεδάζουμε. Καρναβάλι Κατσικά 2025. Και εσείς δεξιά αριστερά διασκεδάστε το. Να χορέψουμε, να νιώσουμε υπέροχα. Έχει κανείς γενέθλια? Πάμε. Γίναμε ένα με τους Cadillac. Για εδώ είμαστε, παιδί μου, για Cadillac.
Εδώ είμαστε. Και εδώ είμαστε εμείς. Εδώ. Ηλέκτρα, θέλω να χορεύεις. Ηλέκτρα. Μας θέλετε μαζί σας. Πολύ. Εδώ θα μείνουμε, με Cadillac. Δεν φεύγουμε από εδώ, με τους Cadillac. Μα για εδώ είμαστε. Ναι, τι κάνουμε εμείς αλλού? Μα είμαστε μια γλύκα. Shake. Έλα οι σφυρίχτρες στο στόμα δυνατά όλοι. Έλα Χρυσαυγή, έλα Ηλέκτρα. Εγώ σ' αγαπώ. Έχεις και ρεπορτάζ από την Κατερίνα. Γεια σου Κατερίνα. Βλέπω τη μεγαλύτερη τούρτα και αναρωτιέμαι ποιος έχει γενέθλια. Υπάρχει κανείς που έχει γενέθλια σήμερα? Εγώ κάθε μέρα, για να μας κάνουν δώρα κάθε μέρα. Γενέθλια κάθε μέρα. Καναβαλιστές. Μορφωτικός, πολιτιστικός, εξοραϊστικός σύλλογος Περιβλέπτου. Ουφ, τι ήταν κι αυτό. Έλα με αέρα Περιβλέπτου από Καραϊβική. Με αέρα Καραϊβικής, έτσι, χρόνια πολλά. Πάμε. Έχετε αέρα Περιβλέπτου? Έχουμε. Για Καραϊβική? Για Καραϊβική μαζί. Πάντα έτσι. Γιορτή έχω, δεν έχω γενέθλια. Χρόνια πολλά. Τι έχουν αυτά τα φρούτα, παιδί μου? Είναι κολλασμένα. Κολλασμένα φρούτα.
μου, ένα ήταν το κολλασμένο φρούτο, το μήλο που έδωσε. Ποιος το έδωσε το μήλο? Η Εύα. Πάντα η Εύα. Στον Αδάμ. Πάντα οι γυναίκες, πάντα. Γι' αυτό σας αγαπάμε ρε παιδί μου. Βύργινη και Γι' αυτό θάλασσα. σας αγαπάμε. Τα κολλασμένα φρούτα λοιπόν. Κοίτα εδώ ένα φρουτάκι, κοίτα εδώ ένα φρουτάκι, μικρό Βίλιαν. Ω, χρόνια πολλά. Να είστε καλά. Μεγαλώσατε εσείς. Ναι, καλές αποκρίσεις. Πολλά φιλιά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, να είστε καλά. Ντομάτες Κρήτης από Γαρία. Πατάτες Χρυσοβίτσας από Αμαζόνιο. Δεν απέχει και πολύ από την πραγματικότητα. Βίλιαν, και ο Τζόκερ κάποιες φορές κουράζεται. Θα την πληρώσω τη ζημιά μετά, Μου έβγαλα και το καπέλο μου, τα έβγαλαν όλα. Πάει. Έχουμε εκπομπή, κατέβα. Δεν είσαι γι' αυτά. Έλα. Έχουμε καρναβάλι που κουστάμε. Μη βαράς ρε, με τρόμαξες. Στα κολλασμένα φρούτα κι εσύ. Τόσες κάτι να πέρασαν, δεν χόρτασε. Δώσε. Και εδώ τα παιδάκια, γεια. Εδώ και τα χορό. Ξέρεις ποιοι έρχονται? Ρωμάνε Τσικάνε. Από τον Πολιτιστικό Σύλλογο Κατσικά. Μπράβο, Ρωμάνε Τσικάνε. Ρωμάνε Τσικάνε. Ρωμάνε Τσικάνε. Ναι, μας πείτε τι πήρα. Θα σας την πούμε. Τι βλέπετε για αυτή τη χώρα? Βλέπω ότι θα καταλήξει πολύ καλά, πάρα πολύ καλά. Θα φύγει ο Μητσοτάκης και θα σταματήσει. Για το καρναβάλι του Κατσικά τι θα μας πει? Ότι είναι το καλύτερο καρναβάλι που γίνεται και ότι περάμε πάρα πολύ ωραία. Θα έρθετε και του χρόνου? Μπράβο. Ρωμάνε Τσικάνε. Ανιψάκι του Τζόκερ κι αυτό. Θα έρθουν και του χρόνου. Όλα τα νύψια μου βγήκαν στην παρέλαση σήμερα. Τι να κάνω. Μου είπαν τη μοίρα. Και του χρόνου λέει εδώ, ακόμη μεγαλύτερο, το καρναβάλι του Κατσικά. Δεν τα άμαθες για του χρόνου. Τι? Πρόεδρε. Τι 45 γκρουπ του χρόνου. 5.000 καρναβαλιστές. Με ηλιοφάνεια. Θα έχουμε στο λέει ο Τζόκερ, καλά. Αυτοί εκεί πάνω στο άρμα ψάχνουν ένα Ζαΐμι. Ζαΐμι, πού είσαι? Πού είναι ο Ζαΐμις? Πού είναι ο Ζαΐμις? Όχι, τώρα πρέπει να ανέβεις εσύ πάνω. Εγώ δεν μπορώ άλλο, κουράστηκα. Πρέπει να έχουμε διαλύσει όλα τα άρματα της καναβαλικής παρέλασης. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Εσείς ο Ζαΐμις? Ναι. Τον βρήκαμε το Ζαΐμι. Τον βρήκαμε το Ζαΐμι, κορίτσια. Και του χρόνου, και του χρόνου. Λοιπόν, νομίζω ότι η κατάσταση είναι εκτός ελέγχου.
Ο Τζάμπας πέθανε. Ούτε τη μοίρα δεν σου λένε χωρίς λεφτά σε αυτή τη χώρα. Βέβαια, επειδή έρχονται οι εκτός ελέγχου, φεύγεις. Θα τα καταφέρω και μόνη μου καλά. Θες να έρθω στην εκπομπή Τζόκερ? Πάω να αντιμετωπίσω τους εκτός ελέγχου. Εκτός ελέγχου, 40 καρναβαλιστές. Άρμα. Πολιτιστικός σύλλογος Πλατανιάς. Ο φίλος μου ο Βασίλης ο Μάστορας. Πού είναι ο Βασίλης ο Μάστορας? Αρτάν, ωραίος. Ωραίος είσαι εσύ. Κατέβακα. Α, τον βλέπεις? Πρόεδρε. Κανονικά οι πρόεδροι είναι πάνω εκεί. Βλέπεις τον κύριο Μάστορα? Νάτος. Είναι πάνω εκεί. Την χαιρετάει. Εσύ γιατί είσαι εδώ κάτω? Λέει ο κόσμος. Εμένα μου είπαν κάτσε κάτω για να είμαι καλό κορίτσι. Σταμάτα, σατανά. Σταμάτα. Εκτός ελέγχου. Την υγειά σου. Η μαμά μου έχει πει να μην πίνω αλκοόλ. Δεν κάνει. Έλα ρε δελικούρα Νίκο. Άρε, πρόεδρος. Έλα και του χρόνου η Πλατανιά και του χρόνου χρόνια πολλά. Για να δούμε εδώ πίσω τι έχει. Γεια σας κορίτσια. Αυτό πρέπει να δείτε στα δημοτικά πώς θα πάει. Φοβερή. Εντελώς εκτός ελέγχου η κατάσταση. Έλα Βίλιαν και του χρόνου Βίλιαν. Και του χρόνου θα καεί το Περλεκούδι. Γιατί αμέσως μετά, δίπλα ακριβώς στην πλατεία, ακολουθεί τζαμάλα, κρασί, μωρός και στην υγειά μας. Βίλιαν. Υγεία, να είμαστε καλά. Ευχαριστούμε, υγεία. Η Βασιλική στη χώρα των θαυμάτων. Από το Πολιτιστικό Σύλλογο Βασιλικής. Έλα για τα θαύματα, να γίνει το θαύμα θέλουμε. Εκατό καναβαλιστές. Πολιτιστικός Σύλλογος Βασιλικής. Άλλος για Πλατανιά, ποιος θέλει να πει? Πρόεδρε για Πλατανιά. Θα πέσει? Το φοβάσαι? Τον έχουμε ασφαλισμένο? Άλλος για Πλατανιά. Αυτά κάνετε. Ποιος είναι ο οδηγός? Εδώ είναι τα θαύματα. 100 παρακαλώ καναβαλιστές. Τι ωραίο γκρουπ, τι ωραίο γκρουπ.
best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your Να και η Βασίλης αφήνει το θρόνο της και χορεύει με το λαό και την αυλή. Κάτι δικά μου λέω. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. When we came, we let the story begin. We're going out on. Λοιπόν, Βίλιαν. Κρακουίνι. Σύλλογος γυναικών Κρανούλας. Έλα χειροκρότημα για την Κρανούλα και τους Κρακουίνους. 85 καναβαλιστές. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά και του χρόνου υγεία. Εδώ μέσα δεν χωράω να μπω. Εδώ μέσα δεν χωράω να μπω. Η αλήθεια είναι. Και να το ήθελα. Μην έχεις πονηρές σκέψεις. Έλα η Πιγκουίνη, Πιγκουίνη, Κρακουίνη. Μπράβο στο Πολιτιστικό Σύλλογο Κρανούλας. Από εδώ τι έχουμε. Μπράβο, μπράβο, και του χρόνου, και του χρόνου. Όπα. Έλα. Με παλμό όλοι μαζί. Πάμε. Φωτογράφε σιγά, θα πέσεις. Θα πέσεις. Τι ωραίες εποχές υπέροχα έρχονται. και του χρόνου, χρόνια πολλά. Μπράβο. Τι ωραίες εποχές έρχονται με το επόμενο γκρουπ. Έρχονται τα 80's. Εσύ ήσουν αγέννητη τότε. Του 80. Ήμουν αγέννητη. Ναι, γι' αυτό απορώ που το θυμάσαι. Εσύ ήσουν αγέννητη τότε. Κάτι μου έχουν πει και εμένα. Εγώ είχα ξεκινήσει με την περπατούρα. Πολιτιστικός Σύλλογος Αμφιθέας. Δεκαετία του 80 είναι το group. Έχουν και άρμα. 50 και βάλε καρναβαλιστές συμμετέχουν. Ένας Κρακουίνος έμεινε στο τέλος. Γεια σου Κρακουίνε. Γεια σου Πιγκουινάκι. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, με υγεία και Χαριτσίτο, χαρές μόνο. αντέχεις. Υγεία, ειρήνη Βάλε 80's και τώρα, 80's καλά μυαλά. Και καλά μυαλά. Φίλιαν, να βάλουμε ένα τραγούδι 80's για τα 80's που έρχονται. Ζήτησα από το DJ. Σκασουσού. Ναι, αυτό χάρη, ωραίο. Πάμε. Πάμε δυνατά. Με αυτό χάρη έπινα το γάλα μου. Χαριτσίτος, DJ set. Με αυτό έπινα το γάλα μου.
δισκομπάλα, πού είναι η δισκομπάλα. Μπράβο ρε παιδιά. Έλα Βίλιαν. Βίλιαν, εδώ παρακαλώ. Εδώ, κεράστε το δήμαρχο ένα σφινάκι. Και το δήμαρχο, και το δήμαρχο. Να, και για το δήμαρχο. Έλα δήμαρχε, έλα κοντά μας. Ο Τζόκερ σε κερνάει ένα σφινάκι. Γεια μας παιδιά, και του χρόνου με υγεία, και του χρόνου. Να είμαστε καλά, έτσι, πάμε. Έτσι. Λοιπόν, από τον Πολιτιστικό Σύλλογο Αμφιθέας, πολλά συγχαρητήρια, μας ταξιδέψατε στο χρόνο. Εδώ είμαι. Μπράβο ρε παιδάκια, μπράβο και του χρόνου. C'est pas possible. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά με υγεία, αγάπη και ευτυχία. Τι ωραία μας ταξιδεύετε σήμερα. Έλα, έχετε ένα γκρουπ που σου μοιάζει πάρα πολύ. Α, καλά, ωραία. Λοιπόν, θα ροκάρω. Βρήκα τα διδυμάκια μου. Και τα διδυμάκια μου είναι μάγισσες και μάγοι. Δεν λέει για σένα. Εγώ είμαι εδώ για σένα. Εσείς είστε από το πρωί. Για τις ανήμπορες ψυχές. Ποιο θα παίξει. Με χαλάει. Ωραίος. Ποιο θα μας αφιερώσει. Μάγισσες και μάγοι. Μάγισσες και μάγοι. Λίγη μαγεία. Γιατί ήταν μαγεία σήμερα το καρναβάλι στον Κατσικά. Μαγεία ήταν. Μαγεία, Βίλιαν. Ωραία, μπράβο. Έλα, λίγη μαγεία. Δώστε λίγη μαγεία, κορίτσια. Έλα. Λίγη μαγεία. Έτσι. Πάμε. Απλά εγώ τη σκούπα την άφησα στο σπίτι. Δεν με πολύ θέλει αλήθεια είναι η σκούπα. Ωραίο. Και με ένας μάγος. Και ολοκληρώνουμε με ψηλά στον ουρανό. Ένα πολύ εντυπωσιακό γκρουπ με περίπου 100 καρναβαλιστές, ψηλά στον ουρανό. Με πολλά μπαλόνια να μας πάνε ψηλά στον ουρανό. Μπράβο παιδιά, και του χρόνου, μπράβο! Εννοείται δεν φεύγει κανένας. Μένουμε στην πλατεία του Κατσικά με άφθονο κρασί, χορό, τραγούδι γύρω από την τζαμάλα, όπως κάνουμε κάθε χρόνο, αφού φυσικά περάσει και το τελευταίο γκρουπ της παρέλασης, το ψηλά στον ουρανό.
Πολύ χρώμα, πολλά μπαλόνια, πολύ διάθεση, κέφι. Ένα πρωτότυπο γκρουπ. 90 καρναβαλιστές και άρμα. Και είναι το τελευταίο γκρουπ που περνά. Είχαμε ρεκόρ συμμετοχής στο φετινό καρναβάλι εδώ στον Κατσικά. Περισσότεροι από 2.500 καρναβαλιστές. Για του χρόνου με υγεία. Γιατί ψηλά στον ουρανό? Γιατί θέλουμε... Άστο. Θα τα πει όλα η γυναίκα, ξέρω. Σε κάθε ελληνικό σπίτι το ίδιο συμβαίνει. Χρόνια πολλά και τις χρόνες με υγεία. Και του χρόνου, παιδιά. Ευχαριστούμε για τη συμμετοχή. Εκατοντάδες μπαλόνια. Γεια σας παιδάκια, γεια σας παιδάκια. Για το φινάλε αυτής της καρναβαλικής παρέλασης για το 2025 και με το βλέμμα στραμμένο στην επόμενη χρονιά για την επόμενη διοργάνωση. Χρόνια πολλά! Εσύ τα οργανώνεις όλα αυτά? Εγώ με τα παιδιά. Και του χρόνου. Εδώ θέλω, στην κάμερα. Να σε βλέπουμε. Ένα πολύ ωραίο γκρουπ. Μπράβο, παιδιά. Συγχαρητήρια. Μπράβο. 5.000 μπαλόνια, παιδιά. 5.000. Βίλιαν, όλα έχουν κάτι μοβ πάντως φέτος. Κάτι μοβ. Βλέπεις τις λεπτομέρειες. Μοβ, λιλά. Θέλω να πιστεύω ότι θα είναι το χρώμα της τύχης. Γιατί εγώ έχω μοβ καρδιά. Της Σοφίας. Πάμε έτσι όμορφα, δυνατά, να κλείσουμε για φέτος. Πάμε δυνατά. Έλα Βίλιαν. Χορέψτε, διασκεδάστε. Πάμε όλοι. Σήμερα τα ξεχνάμε όλα. Έτσι, κόρνες, δυνατά τις κόρνες. Πάμε. Να κλείσουμε έτσι όμορφα. Χρόνια πολλά, Νάτος, ο φίλος μου. Υγεία και του χρόνου. Kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, red hearts, θα ξεφυθούν στο γεννιώτικο ουρανό. Μου φιλοξενεί το καρναβάλι του πολιτιστικού συλλόγου Κατσικά. Ήταν μια πολύ μεγάλη διοργάνωση και πέρασε τους 2.500. Είχαμε ρεκόρ συμμετοχών. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Δεν είναι ο χώρος της βροχής, γιατί συνεχίζουμε να διασκεδάζουμε. Μένουμε στο Κατσικά με τζαμάλα, κρασί, χορό, διασκέδαση.
Δυνατό χειροκρότημα για το καρναβάλι, δυνατό χειροκρότημα για το Πολιτικό Σύλλογο Κατσικά, το Διοικητικό Συμβούλιο, τους εθελοντές, τους συνεργάτες, τους χορηγούς, όλους. Ευχαριστούμε τον Δήμο, την κοινότητα. Πολλά συγχαρητήρια στον Πολιτιστικό Σύλλογο Κατσικά. Να ευχαριστήσουμε Μίλτο τους χορηγούς. Για πάμε. Ζαχαροπλαστεία Μάντσος, Διαγνωστικό Κέντρο Υγεία, Τζόκερ, Εποχιακά, Κάπελος Μακεδονικά Ζαχαρόδη, Τεχνική Εταιρεία Κουβάλας, Ζακαλιάρη, Έκδους, It's Καλέ, The Long Steak House, Πανάρτιον και Χρήστος Γκούρας, Ρόκο Σιλάτα. Χωρική επικοινωνία. Για πες τους, για πάμε. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήπειρος TV1, Ράδιο Ήπειρος, Δημοτικό Ραδιόφωνο Ιωαννίνων, DJ ERT. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη μετάδοση. Χάρης Τσίτος στις μουσικές επιλογές. DJ Set Χάρης Τσίτος και του χρόνου να είμαστε καλά, να τα μόνουμε, να διασκεδάζουμε. Βίλιαν Στασινού. Μίλτον Κίτα, σας ευχαριστούμε και φέτος, πολύ. ευχαριστούμε και πάρα του πολύ. Χρόνου, και του χρόνου, να είστε καλά. Με το καλό να ταμώσουμε και του χρόνου. Και τώρα χορός, όλοι να χορέψουμε. Όλοι χορό. Βύρο, να σε ευχαριστούμε και εσένα για τις ωραίες φωτογραφίες. Και του χρόνου. Και του χρόνου, να είμαστε καλά. Αυτόν εδώ τον κύριο που είναι, το φίλο μου. Θα κάτσω κι εγώ εδώ. Εσωθιός. Γιατί μπορώ. Αυτό το Σπύρο σου είπα να δείξω, όχι εμένα. Βίλιαν, έλα να χορέψουμε. Βίλιαν, έλα. Ο Τζόκερ τρελάθηκε. Έλα. Χάρη, δώσε. Πάμε. Όλοι. Μένουμε στο Κατσικά. Καρναβάλι Κατσικά 2025. Πάμε για κλαρίνα, φίλε, για κλαρίνα, όχι τέτοια. Σε λίγο και κλαρίνα, εννοείται. Πάμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. Βίλιαν, τελειώσαμε. Τελειώσαμε για φέτος. Τελειώσαμε, αλλά δεν μείναμε μονάχοι. Έτσι, καρναβάλι Κατσικά για πάντα. Κρατάει χρόνια αυτή η κολόνια. Και είναι υπέροχη. Το άρωμά της είναι ανεξίτηλο. Εδώ θα είμαστε και του χρόνου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και του χρόνου. Και του χρόνου.